Ο Μάνος Παπάς έχει 1 λεπτό να προσέλθει στο τατάμι 1. Πάμε ρε Κωστή. Για τον επόμενο αγώνα στο Ring 1, κόκκινη γωνία Φόρτης Σάμος από Fight Club Γαλάτσι και μπλε γωνία Πάνος Βασίλης. Νικητής μπλε γωνίας, κόκκινη γωνία, Σημειονάκης Αλέξανδρος. Για το τατάμι 2, νικητής κόκκινη γωνία Λαζαρίδης Αλέξανδρος. Και να προσέλθουν οι αθλητές στο τατάμι 1, Παυλίδης Γιώργος και Γιάννης Καγγέλης. Και να ετοιμάζονται Αντώνης Δαλέζιος και Παναγιώτης Δραβίδας. Οι αθλητές Λαζαρίδης Αλέξανδρος, Καγγελίδης Χαράλαμπος και Δανιλίδης Νικόλαος να πάνε για την παραλαβή των βραβείων τους. Κατηγορία σε όρους λόγου να προσέλθει στην κόκκινη γωνία ο αθλητής Αθανάσιος Κυπρέος, στην μπλε γωνία Βασίλης Καραβελάκης. Να ετοιμάζονται για το Ring 1 για τους επόμενους αγώνες οι αθλητές Βαλσαμίδης Χρήστος και Σπανός Δημήτρης. Πρώτος γύρος. Πάμε Κωστή. Η κυρία Εύα Θεοφάνους να προσέλθει στη γραμματεία του τατάμι 3. Πρώτος γύρος. Σκίστηκε ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Παρακαλείται ο κύριος Γιώργος Ελληνικός να προσέλθει στο Ring 2. Παρακαλείται ο κύριος Νικίτογλου από Glory Club στην κεντρική γραμματεία. Ο κύριος Νικίτογλου. Πάμε Κωστή. Η ομάδα KX Fighting παρακαλούμε στην κεντρική γραμματεία. Η Βουδίου Κωνσταντίνα να πάει για το βραβείο. Προπονητής από τη φυσική ομάδα Lions Camp παρακαλούμε στην κεντρική γραμματεία. Ο τεχνικός του τατάμι 2, παρακαλώ. Μπράβο Κώστα. Για το Ring 1, ο αθλητής Παρακαλείται ο κύριος Κυπρέος έχει 2 λεπτά. Μπράβο ρε. Πάμε, μπράβο, μπράβο. Μπράβο Κωστή. Προπονητής Κοροπίου, Ελληνικός Χριστός στην κεντρική γραμματεία. Για το τατάμι 2 να ετοιμάζονται οι αθλήτριες Αθλητικό Αστασοπούλου Σωματείο Σπυριδούλα, Αθλητικών. Γουλουρίδη Ελένη, Έλενα Κορδατζή
Δήμητρα Γαρπιωτάκη για το τατάμι 2. Η αθλήτρια Μπουδαίου, Μπράβο. Μπουδαίου Κωνσταντίνα, να έρθει για την απονομή της, παρακαλώ, άμεσα. Μπράβο, μπράβο! Πάλι, μπράβο! Τώρα μπες! Μπράβο. Μπράβο! Για το τατάμι 2 να ετοιμάζονται οι Μπράβο! αθλητές Βινιάκου Παντελής και Κόλιας Θεμιστοκλής. Στο ring 1, ο Μπράβο! αθλητής Αθηνάς έχει 1 λεπτό να προσέλθει. Το Αθλητικό Σωματείο Αμπελοκήπων στην Κεντρική Γραμματεία. Έλα Κώστα, πάμε ρε. Για το τατάμι 2, οι αθλητές Νίκος Δεμερούτης και Κατσούλας Νίκος. Να ετοιμάζει για το τατάμι Ρίξ' το να, ρίξ' το να. Στέλλα και Μιχαλάκη Μάγδα. Μπράβο, Μίλτο! Από Αθλητικό Σύλλογο Ηρακλή Αγίων Αναργύρων στην Κεντρική Γραμματεία, παρακαλώ. Βοηθή έξω, παρακαλώ. Μπες, Μίλτο, μπες! Βοηθή έξω, παρακαλώ. Μπες, πάλι! Έλα, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Στο ring 1, έχει 1 λεπτό να προσέλθει ο αθλητής Σπανός Δημήτρης. Πού είναι ο Δημήτρης? Ετοιμάζεται για το τατάμι 3 η Άννα Μαρία Μπότζη και η Κακάρη Μαρία. Αντωνίδες, αυτή είναι δηλαδή. Έλα. Πάμε, Μίλτο, πάντα! Για το τατάμι 1, να Μπράβο, ρε, ετοιμάζονται Κωστή. οι αθλήτριες Μπράβο, Άκη Κωστή. Βασιλική, Γραμματεία. Από το Αγρίνιο. Ωραία, έλα πάμε. Από Σύλλογο Μαχητών. Από Σύλλογο Μαχητών Αθλητών Άργους, Άρτο Φάιτς, Κεντρική Γραμματεία. Λοιπόν, Για το τατάμι 2, νικήτρια κόκκινη γωνία Αζίζη Ελισάρου. Πάμε, Μίλτο! Fight Club Λάρισα, στην Κεντρική Γραμματεία. Fight Club Σπέτσες και Fight Πάμε, Club Κωστή! επίσης. ωραίος! Golden Team και Ταύρος Team. Αθλητικό Σωματείο Σπαρτιατική Ακαδημία. Αθλητικό Σωματείο Ολυμπιάδα. Αθλητικό Σωματείο Κρατεός. Αθλητικό Σωματείο Πες, πες, Κένταβρος. πες, μπράβο! Για το ring 2, νικητής αθλητής της μπλε γωνίας Πάνος Βασίλης. Αθλητικό Σωματείο Αιγαίας. Αθλητικό Σωματείο Άθωνας. Μπλε γωνία Κουλουρίδη Ελένη. Πάμε. Και ετοιμάζονται οι αθλητές Βλάχος Λουκάς και Αράπογλου Νίκος. Και Μιχαλάκη Μάγδα να παρακολουθήσει Έλα, δικό το μας τατάμι μάτς είναι. 3. Και οι αθλητές Βινιάκου Παντελής, Κόλιας Θεμιστοκλής, Νίκος Δεμερούτης και Κατσούλας Νίκος για το τατάμι 2. Για το τατάμι 1, οι αθλήτριες Χάλκη Βασιλική και Παπά Ειρήνη να προσέλθουν στο τατάμι. Έτσι ρε! Τώρα! Μπράβο, μπράβο! Τώρα Μπράβο, μπαίνει! Μίλτο, μπράβο, μπες! Ωραίος. Παρακαλώ κύριος Κουρούκλης. Κύριος Κουρούκλης. Έλα Κώστα, ψυχή ρε. Για το τατάμι 2 να είναι έτοιμες οι αθλήτριες Έλενα Κορδατζή και Δήμητρα Γαμπιωτάκη. Τέλος αγώνας. Στο ring 1 και να ετοιμάζονται Φυλακτός Ζήσιμος και Βασίλης Καραβελάκης. Πάνω. Για το τατάμι 1, να προσέλθει στο τατάμι η αθλήτρια Παπά Ειρήνη. Έλα, πολύ καλός, πολύ καλός.
Νικητής Λεγονία Κόκκινος Βασιλογιάννης. Ναι ρε φίλε, ναι! Επόμενος αγώνας Μπάτσος Φώτης, Νάσκα. Πανώ, έλα ρε! Με το Ring 3. Μωριτρέλα Κώστα!